Καλημέρα σας και από μένα. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά να βρισκόμαστε εδώ, σε αυτή τη διοργάνωση. Ακουγόμαστε, Κατερίνα? Το έχουμε κάνει share. Όπως είπα, λοιπόν, είναι τιμή και χαρά να ασχοληθούμε με αυτό το πολύ σημαντικό θέμα. Η αλήθεια είναι ότι όταν από την Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας μας ζητήθηκε να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα, με το θέμα του τουρισμού, στην αρχή το θεώρησα ότι είναι λίγο τετριμένο και ότι δεν έχει μεγάλη αξία. Έκανα λάθος. Όταν αναλύσαμε τις επιθέσεις, το περιβάλλον του τουρισμού, ψάξαμε στα δεδομένα, ψάξαμε στο τι συμβαίνει και είδαμε ότι πόσο και απειλείται αυτός ο χώρος, εντυπωσιαστήκαμε πραγματικά. Και μπορώ να σας πω, ασχολούμαι 26-27 χρόνια ερευνητικά και επιστημονικά με αυτό το χώρο. Πιστεύω ότι είναι ο νούμερο ένα χώρος για τη χώρα μας, έτσι, που κινδυνεύει περισσότερο. Άρα λοιπόν αυτό που είπε η κυρία Τσούλα, ότι δεν υπάρχει στο NIS 2, νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε εμείς να υπάρξει. Και το NIS 2 είναι μια οδηγία για τις κρίσιμες υποδομές. Θεωρώ ότι ο τουρισμός είναι κρίσιμη υποδομή για τη χώρα μας. Και είναι και ένα νευραλγικό κομμάτι για την οικονομία και την κοινωνία όμως, έτσι, γιατί όλη η χώρα έχει στηθεί πάνω από αυτό το τουριστικό προϊόν, σε ένα supply chain, σε μια αλυσίδα και δουλεύει. Γι' αυτό λοιπόν δουλέψαμε με πάθος και θα δείτε ότι βρήκαμε καλά αποτελέσματα, τα οποία θα τα παρουσιάσουμε εδώ και ελπίζω αυτή η εκδήλωση να είναι η απαρχή, αυτή η δράση να είναι η απαρχή, να συνεχίσουμε και αργότερα στο να υποστηρίξουμε το τουριστικό προϊόν και να έχουμε έναν ασφαλή τουρισμό στη χώρα μας, στο οποίο μπορούμε να επενδύσουμε και να είναι, αν θέλετε, και έτσι το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα. Ελέγχθησαν πολλά, αλλά μπορούμε να πούμε ότι τελικά ο τουριστικός χώρος, το τουριστικό προϊόν, είναι από τους χώρους με το μεγαλύτερο ψηφιακό μετασχηματισμό. Υπάρχουν πολλές εταιρείες ICT, αλλά μπορούμε να πούμε ότι σπάνια βλέπουμε σε τόσο βάθος και σε τόση έκταση ψηφιακό μετασχηματισμό και σε μικρές εταιρείες, όχι μόνο σε μεγάλες εταιρείες. Ελέγχθησα να θέλω να κάνω ένα wrap-up λίγο, να τα δούμε όλα μαζί. Καταρχάς έχουμε online κρατήσεις. Δηλαδή, άρα λοιπόν μιλάμε για ένα e-shop, έτσι, ηλεκτρονικό κατάστημα. Δεύτερον, έχουμε κινητές εφαρμογές, mobile apps. Δηλαδή, ο τουρίστας και ο επαγγελματίας σε όλα τα στάδια και σε όλο το εύρος χρησιμοποιεί κινητά τηλέφωνα. Ελέγχθη και από τον κύριο διοικητή και τον κύριο υποδιοικητή Internet of Things device, smart devices, έξυπνες τηλεοράσεις, κάμερες, κλειδαριές έξυπνες. Ένα σωρό, θα το πω έτσι, αυτοματισμοί, οι οποίοι δημιουργούν και αυτή την πολυπλοκότητα στο σύστημα. Πρόσφατα συνάντησα κάποιους φίλους στην Κρήτη που ασχολούνται με τουριστικό προϊόν και είδα ότι έχουν μηχανές AI και analytics. Δηλαδή αναλύουμε το περιβάλλον, το τι συμβαίνει για να διαμορφώνουμε τιμές. Άρα λοιπόν είδα έναν άνθρωπο ο οποίος έχει 2-3 Airbnb, έκανε ανάλυση της αγοράς και χάρηκα γι' αυτό. Αυτό βέβαια όλα προϋποθέτουν γνώσεις, έχουμε θέματα, έχουμε ρίσκα, θα τα αναλύσουμε στην πορεία και πιστεύω ότι θα μας δοθεί το χρόνος να τα δούμε και σε βάθος και αργότερα. Υπηρεσίες στο cloud. Πολλά πράγματα δεν βρίσκονται στα δεδομένα μας στο γραφείο ή στην επιχείρηση, είναι στο cloud. Και εκεί πέρα πρέπει να κάνουμε σωστή διαχείριση του cloud, σωστό configuration όπως λέμε, σωστή ρύθμιση. Και τέλος έχουμε ψηφιακές πληρωμές. Έτσι, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όπου μπαίνει ο παράγων χρήμα, εκεί πέρα το criticality ανεβαίνει. Γιατί κάποιος θέλει ακριβώς να σου πάρει το πορτοφόλι. Το κυβερνοέγκλημα είναι μια μορφής επιχειρηματικότητα, κακής επιχειρηματικότητας. Επενδύουν σε χρήματα για να κερδίσουν από τα δικά μας λάθη. Και τέλος, έχετε και ένα άλλο πράγμα να αντιμετωπίσετε. Τον πελάτη, ο οποίος έχει έρθει να χαλαρώσει, έχει μια εβδομάδα, 4-5 μέρες να ξεκουραστεί και αν κάτι πάει στραβά σε όλα αυτά, επί της ουσίας θα το βγάλει στον ξενοδόχο, θα το βγάλει στον άνθρωπο του τουρισμού. Γιατί του χαλάει αυτή η εμπειρία. Έτσι. Και όσο ενημερωμένος και να είσαι, και εγώ προσωπικά τελευταία θα σας πω ότι πριν λίγο καιρό ήμουν στο Παρίσι για ένα επαγγελματικό ταξίδι, βρήκα ευκαιρία κάποιες ώρες
να επισκεφθώ το Λούβρο και τελικά την πάτησα. Γιατί έκλεισα εισιτήριο, το εισιτήριο τελικά μου το ακύρωσαν, στο τέλος όμως ενεγράφει σε μια εφαρμογή η οποία με χρέωνε 80 ευρώ το μήνα και τελικά και στο Λούβρο δεν πήγα. Άρα λοιπόν αυτό για μένα είναι μια κακή εμπειρία για το Παρίσι, που δεν φταίει το Λούβρος ούτε το Παρίσι. Φταίει ότι προσπάθησα να κλείσω τελευταία στιγμή εισιτήριο από το κινητό μου, δεν έβλεπα καλά όλα τα γράμματα, γρήγορα να το κλείσω και τελικά έκανα λάθος. Πάμε να δούμε όμως το ευρύτερο οικοσύστημα. Τελικά είναι μόνο τα καταλύματα? Όχι. Είναι τα καταλύματα, τα ξενοδοχεία, αποτελούν τον πυρήνα του τουρισμού, αλλά είναι και οι μεταφορές, αεροπορικές μεταφορές, κάθε υφίσης μεταφορές, ακτοπλοϊκά, τα οποία όλα έχουν πλέον μια ψηφιακή διάσταση, μια ψηφιακή πλατφόρμα, tour operators, υποδομές, αεροδρόμια, λιμάνια, σταθμοί, τρένα, εστιατόρια, χώροι εστίασης. Πλέον με τις εφαρμογές κλείνουμε τα πάντα, ψάχνουμε να βρούμε το καλύτερο εστιατόριο με τα likes ή με το ranking και κλείνουμε όλοι μας σαν ταξιδιώτες εστιατόρια μέσα από ψηφιακές πλατφόρμες, να μην αναφέρω κάποιες. Και τέλος είναι όλες αυτές οι πλατφόρμες που είναι για να κλείνει κάποιος και να οργανώνει τις διακοπές, Airbnb, Booking και όλα αυτά. Τα οποία, ναι, έχουν αναβαθμίσει τις υπηρεσίες στον τουρισμό, από την άλλη όμως είναι και μια πηγή ρίσκου. Αναφέρθηκε και από τον κύριο διοικητή, τι δεδομένα κρατάτε οι άνθρωποι του τουρισμού? Κρατάτε τα περισσότερα προσωπικά δεδομένα. Ίσως η πολιτεία έχει λίγο περισσότερα από εσάς που έχει και τον ιατρικό φάκελο. Δηλαδή έχετε τα πάντα εκτός από τον ιατρικό φάκελο, έτσι. Έχετε όλα τα προσωπικά δεδομένα. Ταυτότητες, επικοινωνία, διαμονή, πού πάμε, τι κάνουμε, προτιμήσεις, τα πάντα των ανθρώπων. Οικονομικές συναλλαγές, εξωτικές κάρτες, πορτοφόλια ηλεκτρονικά και ούτω καθεξής. Έχετε μια λειτουργική συνέχεια. Όλα αυτά είναι συνδεμένα με μια αλυσίδα, με ένα workflow που έχετε. Έφτασα, πλήρωσα, πληρώθηκα, μπήκα στο δωμάτιο, φεύγα, έγινε η αποπληρωμή. Άρα λοιπόν έγινε η τιμολόγηση, η επικοινωνία και τα πάντα ηλεκτρονικά. Έχετε να διαχειριστείτε τη φήμη. Το νούμερο ένα προτεραιότητα, έτσι όπως εξελίχθηκαν οι ψηφιακές πλατφόρμες και το διαδίκτυο, είναι το ranking. Δηλαδή, αν κάποιος πει ότι το τάδε ξενοδοχείο, το τάδε εστιατόριο, η τάδε υπηρεσία είναι πάρα πολύ καλή και αυτό πολλαπλασιαστεί, αυτό σας αυξάνει τους πελάτες σας και σας δίνει μεγαλύτερη αξία. 1, 2 ή 3 να βρεθούν οι οποίοι να αρχίσουν να λένε κακά λόγια, αυτόματα πιθανό να έχει σοβαρό αποτέλεσμα στη δουλειά σας. Άρα λοιπόν είστε εκτεθειμένοι σε αυτό. Και τέλος έχουμε και την νομική συμμόρφωση. Δηλαδή το τι υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο, δεν είστε στην ΙΣ2, αλλά έχετε υποχρέωση για συμμόρφωση με το νομικό και το οικονομικό πλαίσιο που υπάρχει στη χώρα. Αν δούμε τώρα το οικοσύστημα, δηλαδή το ψηφιακό οικοσύστημα, το οποίο μπορώ να σας πω ότι εξεπλάγει διαβάζοντάς το και αναλύοντάς το, όχι δεν το ήξερα. Το ήξερα γιατί και εγώ είμαι ταξιδιώτης και λόγω επαγγέλματος ταξιδεύω και πολύ συχνά. Αλλά όταν αυτά τα έβαλα όλα μαζί, λέω τελικά μια μικρή επιχείρηση έχει τόσα πράγματα. Πρώτον, έχει μια ιστοσελίδα, στην οποία όμως η ιστοσελίδα δεν είναι σαν την ιστοσελίδα που έχουμε στο πανεπιστήμιο. Έχει μια ιστοσελίδα στην οποία έχει up-to-date, ενημερώνει καθημερινά και δέχεται και κρατήσεις. Και δέχεται κρατήσεις γιατί μπορεί από εκεί να δίνει καλύτερες τιμές λόγω να δεν παρεμβαίνουν οι πλατφόρμες. Άρα λοιπόν έχει μια ιστοσελίδα η οποία είναι ένα e-shop, το οποίο είναι online συνδεδεμένο με όλα τα συστήματά του. Έχει ένα σύστημα με το οποίο τι κάνει? Επικοινωνεί με τις πλατφόρμες Airbnb, Booking και ούτω καθεξής. Και αυτό πρέπει να είναι real time, συνδεδεμένο με τα συστήματά του, διότι όταν δεχτεί 5 κρατήσεις θα πρέπει οι κρατήσεις αυτές αυτόματα να βγουν από τις πλατφόρμες αυτές, γιατί δεν μπορεί να κάνει διπλό-τριπλό κρατήσεις. Έχει λοιπόν το σύστημα, το customer relationship, δηλαδή πώς συνεργάζεται, διαχειρίζεται τους πελάτες του σε πραγματικό χρόνο με τις υποδομές. Συστήματα πληρωμών και τιμολογήσεων. Third party προμηθευτές. Όλα αυτά είναι στο cloud. Όλα αυτά είναι διασυνδεδεμένα. Υπάρχει μια πλήρη διασύνδεση μέσα στο περιβάλλον, στο ξενοδοχείο ή το κατάλημα ή οτιδήποτε στην επιχείρηση με Wi-Fi και με IoT συστήματα.
Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι είναι ένα πολύπλοκο οικοσύστημα. Που σας λέω, επειδή έχω δουλέψει αρκετά χρόνια στον χώρο, ακόμα και πολυσύνθετες εταιρείες δεν έχουν αυτή την πολυπλοκότητα. Έχουν ένα μεγαλύτερο segregation. Και εδώ θέλω να μείνω σαν τεχνικός. Όλα αυτά βρίσκονται πάνω από το ίδιο σύστημα. Αυτό το μεγαλύτερο λάθος. Θα πρέπει να υπάρχει ένα segregation. Δηλαδή, τι θα πρέπει να είναι? Αυτός που έχει πρόσβαση στο Wi-Fi δεν θα πρέπει πάνω σε αυτό το δίκτυο να είναι στημένα και άλλα υποσυστήματα. Αλλά αυτό είναι μια πρακτική που την ακολουθούμε σε μεγάλες τράπεζες, σε πολύ μεγάλους οργανισμούς. Δεν έχω σκεφτεί ποτέ ένα μικρό κατάστημα, μια μικρή επιχείρηση να χρειάζεται να έχει τέτοια προσέγγιση. Επειδή είμαι και αρχηγός της Εθνικής Ομάδας Κυβερνοασφάλειας, πέρσι που ήμασταν στη Βαρσοβία, πήγαμε σε ένα ξενοδοχείο. Σε ένα μικρό ξενοδοχείο, μεγάλης αλυσίδας βέβαια, στην Βαρσοβία. Το πρώτο πράγμα που έκαναν οι hackers που είχαμε, γιατί είναι η εθνική ομάδα του hacking, μπήκανε λοιπόν στους υπολογιστές και άρχισαν και μπαίνανε στα συστήματα του ξενοδοχείου. Το πρώτο πράγμα που έκαναν. Τους κρατήσαμε, τους είπαμε σταματήστε παιδιά, εδώ φιλοξενούμαστε για να παίξουμε στον αγώνα. Αλλά έδειξαν τα vulnerabilities, έδειξαν τι μπορεί να συμβεί. Και αυτό συνέβη λόγω του segregation. Δηλαδή δεν πρέπει τα συστήματα τα οποία είναι προσβάσιμα στους επισκέπτες, πελάτες, αυτά τα συστήματα να έχουν σύνδεση με τα νευραλγικά συστήματα του οργανισμού. Κρατήσεις, λογιστήριο, πληρωμές και ούτω καθεξής. Να δούμε λίγο τις απειλές, τι μπορεί να συμβεί. Οι online κρατήσεις μας διευκολύνουν όλους. Ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι έχουμε ψεύτικες σελίδες, έτσι την πάτησα και εγώ στο Παρίσι, γιατί ακολούθησα την πρώτη σελίδα που έβγαλε η πρώτη επιλογή στο Λούβρο, που δεν ήταν ψεύτικη υπηρεσία, ήταν μια κανονική υπηρεσία, μόνο που αντί για εισιτήρια σου πουλούσε μια συνδρομή 80 ευρώ το μήνα για υπηρεσίες που εγώ δεν ζήτησα ποτέ και δεν υπέγραψα. Εγώ πλήρωσα 40 ευρώ για ένα εισιτήριο στο Λούβρο και τελικά με χρέωνε 80 ευρώ κάθε μήνα για υπηρεσίες προτεραιότητας σε μουσεία και διάφορα δρόμενα τα οποία εγώ δεν τα ζήτησα ποτέ και δεν τα ήθελα. Και έχασα 3 μέρες μιλώντας με τις τράπεζες για να μπορέσω να απεμπλακώ από αυτή την κατάσταση. Και όντας γνώστης της τεχνολογίας. Κατάχρηση λογαριασμών, αλλαγές κρατήσεων. Άρα λοιπόν μπορεί κάποιος να υποκλέψει την ταυτότητά σας ή μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει ένα μουσείο, τους Δελφούς, την Ολυμπία, κάτι και να κάνει κακό στον τοπικό τουρισμό. Και να το κάνει νόμιμο αυτό μέσω διαφημίσεων της Google. Γιατί το επίσημο site του Μουσείου του Λούβρου βγήκε στη δεύτερη σελίδα, δεν ήταν στην πρώτη τελικά. Όλοι στην πρώτη ήταν τα scams. Ηλεκτρονικές πληρωμές. Ξέρουμε, υπάρχει πρόβλημα με τις ηλεκτρονικές πληρωμές. Σαφέστατα υποστηρίζονται από τις εταιρείες, τις πιστωτικές κάρτες, το PayPal, όλα αυτά, αλλά όπου υπάρχουν χρήματα υπάρχει απάτη και υπάρχει και διαρροή δεδομένων, έτσι. Υπάρχει κίνητρο για τη διαρροή των δεδομένων. IoT devices, το είπε ο κύριος διοικητής. Εδώ πέρα το πρόβλημα ποιο είναι? Δεν είναι κακό να έχουμε ψηφιακές συσκευές IoT και να αυτοματοποιούμε τα συστήματά μας. Το κακό είναι ότι δεν μπορούμε να τα υποστηρίξουμε σωστά. Δηλαδή αλλάζουμε password. Στις ηλεκτρονικές κλειδαριές κάθε φορά που αλλάζει ο πελάτης αλλάζουμε κωδικούς. Πώς αυτό γίνεται? Πώς γίνεται η διαχείριση αυτών? Είναι ενημερωμένες. Ξέρετε, όλες αυτές οι συσκευές έχουν αυτά που λέμε vulnerabilities. Τι σημαίνει vulnerability? Δηλαδή παίρνω εγώ το κινητό μου, ας πούμε, και έχει διάφορα προβλήματα εν τη γενέση του. Έτσι. Ή το Wi-Fi που έχω στο σπίτι μου έχει προβλήματα. Υποχρεούμε να του κάνω updates. Υποχρεούμε να το αλλάζω. Υποχρεούμε να το αλλάζω τα default password. Υποχρεούμε να του κάνω maintain, να το διαχειρίζομαι. Και αυτό συμβαίνει ακόμα και σε ένα ρουτεράκι. Συμβαίνει ακόμα σε μια κάμερα. Συμβαίνει ακόμα σε οτιδήποτε, σε ένα σένσορα. Έχετε εξειδικευμένο προσωπικό, ανθρώπους, γνώση, πώς πρέπει να το διαχειρίζεστε αυτό? Μπορεί να ακούγεται κάτι πάρα πολύ μικρό, αλλά αν είχα να σας δείξω τώρα μια άλλη ομιλία που είχαμε κάνει με μια σκούπα παλιά, μια ηλεκτρική σκούπα, αυτές τις αυτόματες σκούπες που είχε ένα vulnerability, έδινε τη δυνατότητα σε κάποιους να παρακολουθούν εικόνα και ήχο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, έτσι. Φανταστείτε. Το κενό σε ένα ψυγείο που διασυνδέεται ή μια καφετιέρα που έχει πρόσβαση στο διαδίκτυο.
Βλέπω, εγώ έχω το ψυγείο μου στο σπίτι που λέει συνδέσου με το διαδίκτυο και όταν φτάσει ο χρόνος να σου παραγγείλω αυτόματα στη Samsung, ας πούμε, να σου φέρει το φίλτρο. Αυτό μπορεί να εγείρει κινδύνους, προβλήματα. Αυτό το απλό πράγμα. Emails. Οι άνθρωποι του τουρισμού συνεργάζεστε, δουλεύετε με πολύ, έχετε ηλεκτρονική επικοινωνία, email, WhatsApp, Viber, αλλά τι γίνεται με θέματα phishing? Τι γίνεται αν κάποιος πάρει την ταυτότητα κάποιου άλλου? Τι γίνεται αν παρέμβει κάποιος στην επικοινωνία και σας λέει ότι βάλτε τα χρήματα εκεί ή πληρώστε την τάδε πλατφόρμα εκεί ή πάτε σε κάποιον πελάτη, φύγει email που φαίνεται από εσάς και λέτε δώστε τον τάδε λογαριασμό για να κλείσει το κατάλημα και τελικά ο άνθρωπος και πληρώσει και τα χρήματα δεν τα έχετε πάρει εσείς και θα σας κακολογήσει μετά. Και τέλος, το cloud, έτσι. Το cloud είναι μια λύση, αλλά χρειάζεται και γνώση και τεχνογνωσία για να μπορούμε να το διαχειριστούμε. Άρα λοιπόν, για όλα αυτά τα συστήματα που είπαμε, πώς δουλεύουμε εμείς οι άνθρωποι της πληροφορικής? Για κάθε τι πρέπει να υπάρχει ένας owner, ένας υπεύθυνος υποστήριξης, να ξέρουμε το επίπεδο κρισιμότητας και μια διαδικασία διαχείρισης και αποκατάστασης. Αυτό σας το λέω έρχεται από τον χώρο της πληροφορικής. Εμείς έτσι έχουμε φτιάξει τα συστήματα και έτσι τα διαχειριζόμαστε. Τώρα μπορούμε σε ένα μικρό ξενοδοχείο, σε μια μεσαία, ακόμα και μεγάλη μονάδα, να έχουμε για όλα αυτά ρόλους, διαχειριστές, ανθρώπους υπεύθυνους, οι οποίοι όχι μόνο να λογοδοτούν, αλλά οι άνθρωποι να έχουν και το χρόνο να μπορούν να διαχειρίζονται τα συστήματα αυτά. Δυστυχώς όμως πρέπει. Τώρα, να δούμε λίγο την ανάλυση των τροτοτήτων, των αδύναμων σημείων, τι μπορεί να πάει στραβά και ποιες μπορεί να είναι οι επιπτώσεις. Διαχείριση ταυτοτήτων. Είναι από τα πιο σοβαρά προβλήματα που εντοπίζουμε στον χώρο του cyber security. Και για να σας το μεταφράσω καλύτερα είναι όταν έχουμε κοινά accounts, όταν έχουμε ένα password που το μοιραζόμαστε πολύ, όταν έχουμε ένα εύκολο password το οποίο το δίνουμε από εδώ και από εκεί και διαχειριζόμαστε κρίσιμα συστήματα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνουμε. Όχι γιατί δεν εμπιστευόμαστε το συνεργάτη μας, γιατί πολύ εύκολα αυτό το password μπορεί να διαρρεύσει, μπορεί κάποιος να πάρει την ταυτότητά μας και παρακάτω θα σας πω κάποιες μπορεί να τις ξέρετε και περιπτώσεις και επιθέσεις οι οποίες είναι αρκετά προβληματικές. Πρέπει να μπούμε στη λογική του MFA, δηλαδή multi-factor authentication, αυτό που ονομάζουμε two-factor authentication. Δηλαδή, μπαίνω κάπου να μου έρθει και ένα μήνυμα στο κινητό. Ξέρω ότι μπορεί να είναι λίγο, πώς να το πω, να δημιουργεί προβλήματα, γιατί αν λείπει ένας άνθρωπος και τον αντικαθιστά ένας συνάδελφος, τον ψάχνουμε να δούμε πού είναι το κινητό σου. Αλλά είναι ο μόνος τρόπος, εύκολος τρόπος να αποφύγετε δυσάρεστες εκπλήξεις και πολύ πολύ σοβαρά προβλήματα. Να μην έχετε κοινούς κωδικούς και αδύναμους κωδικούς. Επενδύστε λίγο. Ξέρετε, η κωδική είναι το νούμερο ένα πρόβλημα. Μιλώντας τώρα γενικώς για την ασφάλεια, το 70% των επιθέσεων ξεκινάει από τα αδύναμα passwords. Όχι στον χώρο τουρισμού, γενικά. Άρα καταλαβαίνετε ότι πόσο τρωτοί είμαστε. Και δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, κάποιες κυβερνοεπιθέσεις που έλαβαν χώρα πριν 1,5-2 χρόνια στο Las Vegas, σε 2 μεγάλα ξενοδοχεία, στο Caesar και στο... Μου διαφεύγει το άλλο, το Mandalay. Μιλάμε για ζημιές της τάξης των 110 εκατομμυρίων για τα 2 αυτά ξενοδοχεία. Είναι τα μεγάλα καζίνο, φαντάζομαι τα γνωρίζετε, στα οποία αν ψάξετε κυκλοφορούν φωτογραφίες όπου για εβδομάδες έπαιζες μόνο με μετρητά, δεν δούλευε κανένα πληροφοριακό σύστημα. Τεράστια η ζημιά, έτσι. Συνολικά ήταν 110 εκατομμύρια δολάρια η ζημιά στα 2 ξενοδοχεία. Το ένα πλήρωσε λίτρα και επανέφερε τα συστήματά του, κακή πρακτική, γιατί πλήρωσε 10 εκατομμύρια. Οι άλλοι που δεν πλήρωσαν, τους κόστησε περίπου 100 εκατομμύρια, ας πούμε, γιατί έπρεπε να αλλάξουν όλα τα συστήματα, τα πάντα.
Συνολικό κόστος ήταν αυτό. Φανταστείτε λοιπόν και προσέξτε, επειδή το αναλύσαμε αυτό το περιστατικό, τα δύο αυτά ξενοδοχεία ήταν πάρα πολύ καλά ψηφιακά θωρακισμένα. Ήτανε phishing, social engineering, δηλαδή τι έγινε, πήρε μία γυναίκα, μία άλλη γυναίκα, να μην πω τώρα τους διαλόγους και λέει έχω προβλήματα αυτά, σε παρακαλώ, έχασα το password, θα με απολύσουν, δώσε μου τους κωδικούς, δίνει κωδικούς και από εκεί και πέρα το χάος. Καθυστερήσεις και patching. Πάμε σε έναν άλλο χώρο. Το ανέφερα και πριν, όλη η υποδομή πρέπει να συντηρείται. Όλα τα συστήματα πληροφορικής πρέπει να συντηρούνται, δηλαδή πρέπει να τους κάνουμε τα σωστά updates. Έχουν πάντα προβλήματα και θα πρέπει να κάνουμε συντήρηση. Πώς συντηρούμε το αυτοκίνητο, τη αφετιέρα μας, το κάθε τι, θέλουν συντήρηση, θέλουν updates, θέλουν patching. Έτσι, πρέπει να κατεβάζουν τα updates, γιατί αλλιώς είναι τροτά, πώς να το πούμε, είναι βόμβες. Έτσι, έχεις μία βόμβα στο γραφείο σου, η οποία ανά πάσα στιγμή μπορεί να εκραγεί. Δικτυακή τμηματοποίηση. Αυτό λέγεται segmentation. Αυτό, εγώ θα το έλεγα νούμερο 1, πρέπει να το επενδύσετε και να το ζητήσετε, να επενδύσετε και να ζητήσετε από τους διαχειριστές σας. Δηλαδή, πείτε τους, το Wi-Fi θέλω να το βγάλετε εκτός του, δηλαδή να υπάρχει, αλλά να μην επικοινωνεί. Τα συστήματα στα οποία έχουν πρόσβαση οι πελάτες, δηλαδή μέσω IoT, μέσω των τηλεοράσεων, όλα αυτά, γιατί πλέον έχουμε smart TV στα πάντα, θέλω να είναι εκτός του τμήματος του δικτύου με το οποίο επικοινωνώ. Πιθανώς μπορεί να έχω το supply chain μου. Έχω 2-3 προμηθευτές με τους οποίους είμαι σε ανοιχτή επικοινωνία και επικοινωνώ μαζί τους γιατί είναι οι partners μου. Ζητήστε το αυτό. Σας το λέω γιατί σίγουρα θα υπάρξει μια αδυναμία, σίγουρα θα βρεθεί κάποιος θα πιθανότατα να το εκμεταλλευτεί, αλλά ας μείνει εκεί, δηλαδή να Wi-Fi, ρίξει τις τηλεοράσεις, αυτό. Δεν χρειάζεται να μπει πού είναι το check-in, πού είναι το check-out, πού είναι οι πληρωμές, πού είναι η επικοινωνία με τις πλατφόρμες. Logging και monitoring, δηλαδή να έχετε σήμερα αυτή την κίνηση, να βλέπετε τι γίνεται και να ξέρετε τι σας συμβαίνει και πιθανές προσπάθειες να υπάρξει κάποιο data breach. Και τέλος, ανθρώπινος παράγοντας. Κάτι που το ξεκινάμε εδώ, αλλά νομίζω ότι θα πρέπει να επενδύσουμε όλοι στη χώρα και ο χώρος του τουρισμού. Δεν μπορούμε να ζητάμε από ανθρώπους οι οποίους είναι εποχικοί, δουλεύουν με εξαιρετική πίεση, δουλεύουν πολλές ώρες, να είναι ενημερωμένοι και σε διάφορα θέματα κυβερνοασφάλειας. Ο καθένας μας μπορεί να την πατήσει. Και λέω εγώ, δεν τρέπομαι να την έχω πατήσει αρκετές φορές. Ήδη σας το είπα. Την πάτησα. Πάλι με ένα μήνυμα της ΔΕΗ, το οποίο προσπάθησα να κάνω μια πληρωμή γρήγορα, πάλι θα πήγαινα να την πατήσω. Δηλαδή, ο καθένας όταν κάνει 2-3 πράγματα ταυτόχρονα και δεν σκεφτεί εκείνη τη στιγμή τι είναι αυτό που μου έρχεται, μπορεί να την πατήσει. Άρα, λοιπόν, κάνουμε σε αυτό. Να του δώσουμε τη δυνατότητα να τον ενημερώσουμε, έτσι ώστε να μπορεί να είναι ενήμερος, γνώστης, τι μπορεί να πάει στραβά. Και εκεί που γρήγορα θα προσπαθήσει να κάνει κάτι, ας το μυαλό, όπως λένε οι Γερμανοί, βάλε τη γλώσσα, λέει στο μυαλό, ας πει τι πάω να κάνω τώρα. Αν πεις αυτό το πράγμα, τι πάω να κάνω τώρα, σίγουρα θα βγάλεις μια δεύτερη σκέψη. Θα κάνεις verify, θα πάρεις ένα τηλέφωνο, θα μιλήσεις με τον πελάτη, θα βρεις έναν τέτοιο τρόπο να επικοινωνήσεις μαζί του, έτσι ώστε να μην κάνεις το κακό. Για να γίνει το κακό, για να γίνει μια επίθεση, μπορεί κάποιος να είναι απόλυτα προστατευμένος. Δηλαδή μπορεί να πει ότι εγώ τηρώ τα πάντα, ενημερώνω τους εργαζομένους μου, τηρώ όλες τις διαδικασίες. Είναι όμως εκτεθειμένος και σε όλη την αλυσίδα. Δηλαδή, εάν για παράδειγμα ένας provider, μια πλατφόρμα ή ένας cloud provider ή ένας συνεργάτης ο οποίος κάνει τις πληρωμές πέσει θύμα επίθεση, αυτό έχει consequences και σε εσάς. Άρα, εδώ πέρα θα πρέπει να υπάρχει και μία, πώς να το πω, μία πρόβλεψη
θα το πούμε και παρακάτω, τι γίνεται εάν. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα, αλλά θα το πούμε παρακάτω. Άρα πρέπει να το έχετε στο μυαλό σας. Δηλαδή, ακόμα και μια εταιρεία που είναι απόλυτα θωρακισμένη και με πολύ καλές διαδικασίες, πρέπει να λάβει υπόψη τι θα γίνει εάν κάποιος συνεργάζεται πέσει θύμα επίθεσης. Τώρα, να δούμε λίγο την ψηφιακή οριμότητα συγκρίνοντας μικρομεσαίες εταιρείες και μεγάλες μονάδες. Είναι αλήθεια ότι στην Ελλάδα η συντριπτική πλειοψηφία εταιρεών που ασχολούνται στον τουρισμό είναι μικρομεσαίες. Έτσι. Εδώ πέρα λοιπόν τι χαρακτηριστικά έχουμε. Έχουμε περιορισμένους πόρους, μικρές ομάδες IT, πιθανόν να υπάρχει ο ιδιοκτήτης ή κανένας ή ένας τρίτος, ο οποίος που και που έρχεται και συντηρεί τα πράγματα. Εξάρτηση λοιπόν από εξωτερικούς παρόχους. Έχουμε πολλά, αυτό που ονομάζουμε εμείς legacy συστήματα, δηλαδή έχουμε καινούργια αλλά και παροχημένα συστήματα. Ξέρετε, πολλές φορές τα παροχημένα συστήματα είναι τα χειρότερα. Πρέπει να επενδύουμε σε state of the art, σε καινούργιες τεχνολογίες και αν μπορούμε και τα παλιά μας να τα συντηρούμε, να τα έχουμε σωστά, δηλαδή να έχουμε κάνει τα updates που λέμε. Τυποποιημένες διαδικασίες. Οι διαδικασίες γενικά βοηθάνε στο cyber security, γιατί είναι φτιαγμένες έτσι ώστε να μπορούν να αντιμετωπίζουν τα σφάλματα και τα προβλήματα. Και φυσικά έχουμε αυξημένη έκθεση σε phishing και λάθος ρυθμίσεις. Έτσι. Phishing, το ξέρετε φαντάζομαι, είναι απατηλά emails. Στέλνω εγώ, ας πούμε, εγώ σαν πελάτης και λέω έκανα την τάδε κράτηση, έκανα αυτό και δεν μου απαντήσατε, δεν μου κάνατε, έστειλα την πληρωμή, ανοίγεται ένα zip αρχείο και δεν χρειάζεται τίποτα άλλο μετά. Ή σας λέω ότι έκανα την πληρωμή εδώ στο Airbnb κάτι, δείτε το link, πατάτε στο link και σας λέει βάλτε τον κωδικό σας σαν επιχείρηση. Απατηλώ. Εγώ πήρα το username και το password. Μετά μπαίνω σε αυτό το site και διαχειρίζομαι και τους πελάτες σας και τις κρατήσεις σας. Και σας πετάω έξω. Αλλάζω και password. Αυτά είναι πράγματα που τα βλέπουμε. Τώρα, οι μεγάλες μονάδες είναι πιο δομημένες, η αλήθεια. Έχουν μεγαλύτερες διαδικασίες, αλλά τι συμβαίνει εδώ. Έχουν υψηλότερη αξία στόχου, δηλαδή ξέρω ότι σαν κυβερνοεγκληματίας, αν στοχεύσω ένα μεγάλο ξενοδοχείο, μια μεγάλη μονάδα και τα καταφέρω, πιθανόν να αποκομίσω πολλά ωφέλη. Αν δεν στη σεζόν, σίγουρα θα πληρώσετε τα λίτρα. Άρα λοιπόν είναι μεγαλύτερος στόχος. Και φυσικά έχουν και μεγαλύτερη πολυπλοκότητα και μεγαλύτερο όγκο δεδομένων. Η πολυπλοκότητα, ξέρετε πάντα, όταν έχεις πάρα πολλά συστήματα, οι άνθρωποι οι hackers βρίσκουν πάντα τον πιο αδύναμο κρίκο. Επενδύουν σε αυτό και ψάχνουν και βρίσκουν τον πιο αδύναμο κρίκο. Μια αποθήκη με ένα παλιό μηχάνημα. Πολλές σοβαρές κυβερνοεπιθέσεις έχουν ξεκινήσει έτσι. Από έναν υπολογιστή ξεχασμένο, δεν θέλω να πω τώρα ονόματα, και μεγάλες εταιρείες στην Ελλάδα και δημόσιοι οργανισμοί, από ένα μηχάνημα σε μια αποθήκη, ένα ξεχασμένο υπολογιστή και από εκεί μπήκαν μέσα. Θυμάμαι και μου αρέσει να μοιράζομαι παραδείγματα. Θυμάμαι όταν ήμουν ερευνητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, πριν κοντά 20 χρόνια, πριν γίνω καθηγητής, είχαμε ξεχάσει στο εργαστήριο έναν υπολογιστή, το οποίο τον είχαμε αφήσει για 2-3 χρόνια. Ήτανε κάποιου, έτρεχε κάτι, κανείς δεν ασχολήθηκε. Κάποια στιγμή λοιπόν είχε έρθει δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Είχαν μπει κόσμος μέσα και διακινούσαν υλικό πορνογραφίας μέσα από το σερβερ του Πανεπιστημίου. Τελικά δεν μπορούσαμε καν να τον καθαρίσουμε και τον ξυλώσαμε, τον διαλύσαμε, τον πετάξαμε. Υπήρχε ένας ξεχασμένος υπολογιστής ενός διδάκτορα, ο οποίος έφυγε κάποια στιγμή. Κανείς δεν τον έκλεισε γιατί λέει δεν ξέρω αν χρησιμοποιείται ή δεν χρησιμοποιείται, και αυτός ο υπολογιστής μπήκανε μέσα και έκαναν παράνομες πράξεις μέσω υποδομής του ΕΚΠΑ. Ποιος είναι υπεύθυνος, ο πρίτανης? Ούτε εμείς που μέσα στο γραφείο δεν ξέραμε τι γίνεται. Σας λέω λοιπόν τι μπορεί να συμβεί. Να δούμε λίγο κάποια στοιχεία, κάποια νούμερα, τα οποία πάντα λένε την αλήθεια. Αυτά τα νούμερα είναι από μια έρευνα που διεξήγαγε ο ΕΝΙΣΑ και δίνουν την εικόνα
των απειλών σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά να ξέρετε, ό,τι συμβαίνει στην Ευρώπη, ό,τι συμβαίνει σε όλους τους χώρους, συμβαίνει αναλογικά στον κάθε χώρο ξεχωριστά. Δεν έχει διακρίσεις. Είναι μία εργασία. Είναι, θα το πω, είναι business το κυβερνοέγκλημα. Άρα και είναι διπλάσιος της Γερμανίας. Δεν είναι κάποιοι κουκουλοφόροι που θέλουν να χτυπήσουν εταιρείες, ούτε είναι κάποια έτσι. Είναι επαγγελματίες επιχειρηματίες και είναι και χώρες από πίσω. Έτσι. Έχει αποδειχθεί πλέον ότι υπάρχουν χώρες ή τουλάχιστον οργανώσεις οι οποίες χρηματοδοτούνται μέσα από το κυβερνοέγκλημα. Έτσι. Άρα λοιπόν το κακόβουλο λογισμικό, να το πούμε έτσι, που δημιουργεί προβλήματα, κατά 87,3% σε ευρωπαϊκό επίπεδο έχει ransomware, λιτρισμικό, αναφέρθηκε. Backing Trojans, δεν αναφέρθηκε αυτό. Τι είναι τα Backing Trojans? Trojan είναι δούριος ύπος, έτσι, άρα εμείς οι Έλληνες δεν χρειάζεται να πούμε τι είναι δούριος ύπος. Άρα λοιπόν είναι κάτι το οποίο μένει στα συστήματά μας και κλέβει τι? Κλέβει banking πληροφορία. Δηλαδή όταν πάτε να βάλετε κωδικούς, όταν πάτε να βάλετε πιστωτικές κάρτες, οτιδήποτε πάτε να πληκτρολογήσετε, κάνει keylogin, τα κρατάει και τα διοχετεύει. Και τέλος, infostealers, που είναι το ίδιο με το banking trojans, δηλαδή κλέβουν πληροφορίες. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο γίνονται οι παραβιάσεις, τις οποίες σας κλέβουν τα username passwords κάποιες φορές και μπαίνουν μετά με τα δικά σας στοιχεία στις πλατφόρμες διαχείρισης όπως είναι Booking και Airbnb. Το 68,6% των καταγεγραμμένων διεισδύσεων, των καταγεγραμμένων περιστατικών οδήγησαν σε εκροές δεδομένων σε εγκληματικά φόρουμς, δηλαδή παίρνουμε όλη την πληροφορία, πιστωτικές κάρτες, διαβατήρια, φωτογραφίες, τα πάντα και τα διοχετεύουμε στο Darknet. Όλα αυτά πωλούνται, όλα αυτά είναι προς πώληση και τα μισά εξ αυτών το 30,2 έχει να κάνει με την εξαγωγή διαπιστευτηρίων. Διαπιστευτήρια τι είναι? Username password. Ας πούμε, όταν συνήθως οι άνθρωποι τι κάνουμε? Έχουμε ένα username password, ας πούμε, το οποίο το χρησιμοποιούμε σε μια πλατφόρμα και το ίδιο η παροπλήσει και σε άλλη και σε άλλη και σε άλλη και σε άλλη και σε άλλη. Οπότε ένα να βρούνε για το συγκεκριμένη οντότητα μπορούν να ψάξουν και να μην μπουν παντού. Και συνήθως τα καταφέρνουν. Είμαι με διαφοροποιήσεις. Άρα λοιπόν όλα αυτά είναι προς πώληση. Τώρα, γιατί στοχοποιείται ο τουρισμός? Υψηλή εποχικότητα. Αυτό δημιουργεί συνθήκες πίεσης. Πάντα όταν μιλάμε με τους ανθρώπους, όταν τον άνθρωπο δουλεύει εντατικά υπό συνθήκες πίεσης, με γρήγορους ρυθμούς, τότε είναι ευάλωτος. Πλούσια δεδομένα, τα αναλύσαμε, πολλοί συνεργάτες, πολλά σημεία επαφής, τηλέφωνα, WhatsApp, φόρμες κρατήσεων, Wi-Fi, φόρμες επισκεπτών, emails και μικρές ή μεσαίες επιχειρήσεις με συστήματα διαδικασιών τα οποία δεν μπορεί να είναι βαριά εκ των πραγμάτων. Έτσι. Δεν μπορεί να έχεις τεράστιες διαδικασίες σε μια μικρή ή μικρομεσαία εταιρεία. Άρα λοιπόν οι επιτιθέμενοι τι εκμεταλλεύονται? Το συνδυασμό τεχνολογίας, ανθρώπου και χρονικής πίεσης. Γιατί ο ελληνικός τουρισμός? Τώρα, άκουσα λίγο διαφορετικά νούμερα, πιθανόν να είναι λάθος ή να είναι περσινά αυτά. Μιλάμε για 23,6 δισεκατομμύρια του ΑΕΠ, κύκλο εργασιών. Δηλαδή, μιλάμε για ένα τεράστιο τζίρο, ας πούμε, για τη χώρα μας. Άρα σας βάζω το κίνητρο, έτσι. Γιατί να ασχοληθεί κάποιος με εμάς? 23,6 δις. Τι άλλο? 4,43 εκατομμύρια ταξιδιώτες. Άρα σημαίνει πάρα πολύ. Και 244 εκατομμύρια διανυκτερεύσεις. Άρα λοιπόν τα νούμερα, χαιρόμαστε που πάμε καλά, αλλά τα νούμερα είναι προκλητικά με την έννοια ότι κάποιος αρχίζει και μπαίνει στο στόχαστρο. Λέει, εδώ πέρα.
Να δούμε έτσι κάποια τρανταχτά περιστατικά, πώς συνέβησαν και τι που οδήγησαν. Γιατί πολλές φορές αυτά που συμβαίνουν κάπου αλλού πιθανόν να συμβούν και σε εμάς και τουλάχιστον πρέπει να έχουμε την πρώτερη γνώση. Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, πριν 2 χρόνια. Παραβίαση της εφαρμογής κρατήσεων θέσεων. Δηλαδή, ανέβηκε μια πλαστή εφαρμογή για κρατήσεις θέσεων. Ζητούσε στοιχεία καρτών χρέωσης και έκαναν χρέωσεις. Τα έπαιρναν. Μας πήρε 1 μέρα να το καταλάβουμε, αλλά κάποιοι την πάτησαν. Booking impersonation. Αυτό για μένα, αναλύοντάς τα, είδα ότι είναι από τα πιο σοβαρά. Εδώ τι γίνεται. Και αυτό ίσως αξίζει να το δώσουμε, να εστιάσουμε πάνω και θα δούμε λίγο κι εμείς πώς μπορούμε να βγάλουμε υλικό, να φτιάξουμε πράγματα ώστε να ενημερώνουμε ο κόσμος. Έρχεται ένα email από έναν δυσαρεστημένο, από έναν πελάτη με πίεση και λέει πλήρωσα ή έκανα μια αλλαγή, κοιτάξτε, θέλω να κάνω μια αλλαγή τελευταία στιγμή, αρρώστησα εγώ, το παιδί μου, αυτά σας παρακαλώ. Και είτε κάνει download, κατεβάζει ο υπάλληλος του ξενοδοχείου, ο άνθρωπος που διαχειρίζεται τις κρατήσεις στον υπολογιστή, είτε σε ένα link λέει κοιτάξτε τι έγινε με την κράτησή μου εδώ και μπαίνει κάπου και του ζητάει username και password. Μπαίνει λοιπόν, θεωρώντας ότι μπαίνει σε μια πλατφόρμα, κλέβουμε τα στοιχεία αυτά, μπαίνουν οι άλλοι στην πλατφόρμα, σας πετάνε έξω και στην πλατφόρμα έχουν όλους τους πελάτες σας. Δηλαδή έχουν όλους τους ανθρώπους που έχουν κλείσει δωμάτιο με εσάς, έτσι, και λένε δεν έγινε η πληρωμή σου, και κάποιο λόγο η κάρτα δεν δούλεψε. Μπορείτε να κάνετε την πληρωμή εδώ ή χρειάζεται και κάτι άλλο. Και αρχίζουν να δημιουργούν μια αναστάτωση, ένα πρόβλημα πάρα πολύ έντονο. Άρα λοιπόν αυτό σημαίνει ότι θα κλέψουν χρήματα από τους πελάτες σας, πιθανόν θα σας δυσφημίσουν και αυτό θα έχει ένα πάρα πολύ κακό αποτέλεσμα. Είχαμε τέτοια περιστατικά το 2023 στην Ελλάδα. Ransomware επιθέσεις, με παρόμοιο τρόπο να κλειδώσουν τα συστήματα. Το 2022 είχαμε 280 περιστατικά στην Ελλάδα, καταγεγραμμένα στον χώρο τουρισμού. Ένα άλλο ανησυχητικό σημείο είναι ότι το 60% των δικτύων, τα Wi-Fi στα ξενοδοχεία, όπως είπα, δεν υπάρχει segmentation και είναι κοινό με τα υπόλοιπα συστήματα. Και επίσης ένα άλλο σοβαρό θέμα που υπάρχει, ειδικά με τα Wi-Fi, το οποίο θα ήθελα με την ευκαιρία αυτή να το επικοινωνήσω, είναι ότι προσοχή όταν μπαίνουμε σε ανοιχτά Wi-Fi και μπαίνουμε σε πλατφόρμες ή χειριζόμαστε κρίσιμα συστήματα. Γιατί μπορεί πολύ εύκολα κάποιος να φτιάξει αυτό που λέμε false base station, δηλαδή αν κάποιος τώρα δεν θέλω να δίνω και ιδέες, πάει στο αεροδρόμιο ας πούμε και στήσει του Ελβενιζέλο στήσει ένα τέτοιο fake base station, θα μαζέψει όλα τα κινητά. Και εμείς εδώ τώρα, επειδή ξέρω πολλοί άνθρωποι ταξιδεύουν, αν στείναμε τώρα ένα base station τέτοιο ότι θα είναι του Ελβενιζέλο ή της Aegean το lounge, θα τα μαζεύαμε όλα τα κινητά. Όσα είναι προγραμματισμένα να συνδέονται σε αυτά τα δίκτυα. Και από εκεί και πέρα αρχίζει και μαζεύεις πληροφορία. Δηλαδή αρχίζει ο άλλος και κάνει κάποιες συναλλαγές και μπορεί, ας πούμε, αν είναι για τράπεζα, να σας δώσουμε ένα δικό μας site. Ξέρετε, αρχίζεις και παίζεις. Δεν είναι όλα τόσο εύκολα, αλλά δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολα. Καταλάβατε? Άρα λοιπόν προσοχή στα Wi-Fi. Εγώ συμβουλεύω πλέον παίξτε με 3G, 4G, 5G, μην παίζετε με Wi-Fi, ειδικότερα δε όταν πρόκειται για ανοιχτά, δεν λέω για όταν είστε στο σπίτι σας ή στο γραφείο σας, αλλά όταν πρόκειται σε πολυσύχναστους χώρους. Αυτό όμως είναι καλό να προστατεύετε και τους πελάτες σας, έτσι, γιατί εσείς είστε υπεύθυνοι. Όταν εγώ έρθω στο ξενοδοχείο σας θα κατηγορήσω, ας πούμε, αν γίνει κάτι, έτσι. Δεν θα κατηγορήσω κάποιον άλλον. Και τη χώρα γενικότερα και το Υπουργείο και το νησί και οτιδήποτε, έτσι. Και ένα άλλο ότι πάνω από το 90% των επιχειρήσεων είναι μικρομεσαίες, είναι μικρές εταιρείες. Πώς μπορεί να τα περάσει όλα αυτά? Πώς μπορεί να τα βρει σε μια οικογενειακή επιχείρηση με 3-5 ανθρώπους, ας πούμε, και 5 υπαλλήλους να ξέρουν όλα αυτά τα πράγματα? Όταν εμείς που ασχολούμαστε με αυτό το χώρο είναι η δουλειά μας και την πατάμε κιόλας.
Το phishing τι αφορά? Ψεύτικα αιτήματα πελατών, αλλαγές κρατήσεων, επιστροφή χρημάτων, επίγουσα επιβεβαίωση. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Άλλο πρόβλημα. Ψεύτικες πλατφόρμες κρατήσεων και πληρωμών. Η στόχευση, κυρίως σε επίπεδο phishing, γίνεται στο προσωπικό υποδοχής και κρατήσεων και είναι αυτό το προσωπικό το οποίο είναι πολύ επιβαρημένο, με πολλή δουλειά και πολύ στρες. Κατάχρηση πραγματικών στοιχείων κράτησης, δηλαδή εδώ το phishing γίνεται πάρα πολύ πιστικό όταν αποκτήσω πρόσβαση σε πραγματικά δεδομένα. Δηλαδή αν κάποιος πάρει, ας πούμε, το σύστημα διαχείρισης κρατήσεων του ενός ξενοδοχείου και μου στείλει, κύριε Νάκη, πει ότι δεν έγινε, κάνατε προχθές την πληρωμή σας, αλλά η πληρωμή σας τελικά δεν έγινε, πρώτη θα την ξανακάνω, γιατί θα μου πει θα ακυρωθεί η κράτησή σας. Σας το λέω, αυτό το συγκεκριμένο μου έχει γίνει σε ξενοδοχείο στο εξωτερικό και επειδή, εντάξει, δεν λειτουργήσα υποπίεση, καθόμουν και έψαχνα να δω την κάρτα, αν έγινε το transaction, αν πήγα εκεί, τελικά να θυμηθώ με ποια κάρτα είχα πληρώσει, αν είχε μπει μέσω PayPal. Μου πήρε κάνα 2 ώρες να τσεκάρω, πραγματικά όντως δεν είχε γίνει πληρωμή. Αλλά νομίζω ότι πήρα και στο ξενοδοχείο πίσω για να δω τελικά έχουν την πληρωμή μου ή δεν την έχουν και από πού ήρθε αυτό το email. Γιατί είχε έρθει από το Booking, στο Booking είχαν αναφερθεί διάφορα προβλήματα και λέω εδώ πέρα να δούμε λιγάκι τι συμβαίνει. Και αυτό που είπαμε, μεταφορά της επίθεσης στον πελάτη. Δηλαδή, πάμε και χτυπάμε τον πελάτη. Ο πελάτης όμως μετά θα ζητήσει τα ρέστα είτε από την πλατφόρμα, είτε από εσάς, είτε θα πει ότι δεν με υποστήριξαν. Παραποίηση στοιχείων, έτσι, πληρωμών, πλαστά emails, κατάχρηση λογαριασμών και ένα άλλο σημείο που θα πρέπει να μείνουμε είναι αυτό που λέμε ψεύτικες προσφορές και κουπόνια. Δηλαδή, πείτε στον κόσμο και στους πελάτες σας ότι είναι πάρα πολύ ωραίο, ας πούμε, πολλές φορές δεν είναι πραγματικό. Εδώ, σε αυτό το slide, και θα τελειώσω, δεν θα σας κουράσω πολύ, θέλω να ξέρετε λιγάκι πώς δουλεύουν τα ransomware, τα ληστρισμικά. Είναι ουσιαστικό για να ξέρετε πώς γίνεται η επίθεση. Το πρώτο βήμα είναι η ευάλωτη υπηρεσία, το phishing ή ένας ξεχασμένος κωδικός. Δηλαδή τι γίνεται, σου στέλνουν ένα email, κατεβάζεις κάτι, συνδέεσαι κάπου, δίνεις κάπου το username password ή κατεβάζεις κάποιο info stealer που είπαμε πριν, κάποιο τρόγιαν, οτιδήποτε. Εν συνεχεία, οι κακοβουλοί τι κάνουν, προσπαθούν να αποκτήσουν πρόσβαση στο σύστημα. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι όπου αποκτάνε πρόσβαση σε ένα σύστημα. Από εκεί και πέρα μετά σκανάρουν το δίκτυο, βλέπουν την κίνηση και βλέπουν πού είναι τα κρίσιμα συστήματα. Δηλαδή πού είναι εκεί που έχετε τις πληρωμές σας, τις κρατήσεις σας, δηλαδή πού είναι τα δεδομένα που έχουν ζουμί, που έχουν ενδιαφέρον για εκείνους. Μόλις τα βρίσκουν λοιπόν, προσπαθούν να αποκτούν πρόσβαση εκεί και μετά τα κρυπτογραφούν όλα. Όταν τα κρυπτογραφούν υπάρχει διαρροή, τα παίρνουν. Και μετά βλέπετε σε κάποια στιγμή αυτή την κόκκινη οθόνη, σας εύχομαι να μην τη δει ποτέ κανείς, και σας λένε δύο. Πληρώσετε για να σας στείλουμε τα data πίσω, τα οποία εσείς πρέπει να έχετε backup και διαδικασίες για να ανακάμψετε, ή υπάρχει ο διπλός εκβιασμός, εμείς θα διοχετεύσουμε όλα αυτά τα δεδομένα στο διαδίκτυο. Το οποίο τι θα κάνετε, είστε υπόλογοι μετά, γιατί έχουν κλαπεί κάρτες, διαβατήρια, πράγματα, προσωπικά στοιχεία, τα οποία μετά θα δεχτείτε μηνύσεις από τους ανθρώπους. Καταλάβατε. Άρα αξίζει τον κόπο να επενδύσει για να μην βρεθεί κανείς σε αυτήν την κατάσταση. Άλλη μία επίθεση είναι αυτό που λέμε το denial of service. Τι είναι το denial of service? Είναι η επίθεση που δέχτηκε, αν θυμάστε, πριν κάνα 2 χρόνια η Τράπεζα Θεμάτων για τις πανελλαδικές. Εκεί τι κάνουμε λοιπόν? Χτυπάμε τα συστήματα με πάρα πολλά αιτήματα και τα συστήματα αυτά δεν ανταποκρίνονται. Εντάξει, ένα απλό ξενοδοχείο, ένα μικρό κατάλημα πιθανόν να μην είναι τόσο πολύ στόχος denial of service, αλλά ένα μεγαλύτερο, ένα broker, ένα ταξιδιωτικό γραφείο, μια πλατφόρμα, κάποιος που διαχειρίζεται περισσότερα πράγματα, έχει αποδειχθεί ότι εάν πέσει για 6 ώρες ή για 10 ώρες, εκεί είναι αυτά που συμβαίνουν,
επί της ουσίας χάνει το τζίρο, χάνει τις πωλήσεις των ωρών αυτών. Έτσι. Υπάρχουν λύσεις εδώ, υπάρχουν content delivery networks, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες προσφέρουν λύσεις σε αυτό το χώρο και καλό θα είναι να τις έχετε σαν backup ή να έχετε μια πρόληψη εάν ανήκετε σε αυτή την κατηγορία και μπορεί κάποιος να σας χτυπήσει. Νομίζω ότι τα έχουμε πει αυτά. Εδώ αυτό που θα ήθελα σε αυτά τα σημεία να επισημάνω είναι ότι το 16% των κυβερνοεπιθέσεων ξεκινούν από phishing. Είναι πολύ σημαντικό το ποσοστό. Και για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα, πρώτον θέλουμε ενημέρωση των χρηστών, ενημέρωση των ανθρώπων και δεύτερον, two-factor authentication. Δεν το εξαλείφουμε εντελώς, αλλά το μειώνουμε σε δραματικά ποσοστά. Την αποτελεσματικότητα. Τώρα εδώ έχουμε ένα σενάριο επίθεση, αλλά νομίζω μέσα στη κουβέντα έτσι τα έχουμε αναλύσει όλα αυτά. Εδώ θέλω να μείνω σε δύο πράγματα, αυτά που λέει επιχειρησιακά ερωτήματα. Και να τα αναφέρω έτσι λιγάκι συνοπτικά και κλείνω την παρουσίασή μου για να σας προβληματίσω. Υπάρχει offline διαδικασία check-in, check-out. Δηλαδή, υποθέστε ότι κάποια εταιρεία έπεσε στόχος, έτσι, έγινε στόχος, έγινε το κακό. Υπάρχει εναλλακτικός τρόπος να δουλέψουμε για λίγο καιρό? Πόσο ασφαλή είναι τα backup? Κάτι το οποίο δεν το θέσαμε, αλλά περίμενα αυτή τη στιγμή να το θέσω. Σε κυβερνοπεριστατικά που έχω βρεθεί όχι στο δικό σας χώρο, σε άλλα και σε πολύ μεγάλους οργανισμούς, σε πολύ μεγάλο ποσοστό το backup δεν υπήρχε, δεν ήταν σωστό, δεν δούλευε, ήταν ξεχασμένο, ήταν 3 χρόνια πριν, ήταν ημιτελές ή ήταν και αυτό μολυσμένο. Άρα το backup έχει κάποιες διαδικασίες. Πρέπει να το παίρνουμε συχνά, πρέπει να ξέρουμε ότι είναι καθαρό, πρέπει να μην το έχουμε το μηχάνημα να είναι πλαγκαρισμένο, δηλαδή να είναι μέσα στο δίκτυό μας, γιατί οι κακόβουλοι το πρώτο που θα κάνουν μόλις βρουν τα συστήματα, χαρτογραφούν το σύστημα, χαρτογραφούν και τη μηχανή που παίρνει backup και την κρυπτογραφούν και αυτοί. Άρα λοιπόν και το backup που έχουμε είναι μολυσμένο ή κρυπτογραφημένο. Ή έχετε κάνει ποτέ, εγώ θα σας προέτρεπα το εξής, ζητήστε από τον IT στον οργανισμό σας, στα mail σας, λέτε, μπορείς να καταναλώσεις 1 ή 2 μέρες και να κάνουμε restore το backup, δηλαδή να πάρεις το backup και να το ξαναστήσουμε πάλι, να δούμε δουλεύει και πόσο αξιόπιστο είναι. Μια απλή άσκηση είναι, έτσι. Μπορούμε να δουλέψουμε offline με πελάτες, δηλαδή να έχουμε τηλέφωνα, να τους ενημερώσουμε σε μια έκτακτη κατάσταση και να μην βασιζόμαστε μόνο στη τεχνολογία ή να μην έχουμε και κάπου αλλού τα στοιχεία τους, μην είναι όλα κρυπτογραφημένα και δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί τους. Πώς μπορούμε να απομονώσουμε τα μολυσμένα συστήματα? Είναι αυτό που σας είπα, segregation, έτσι. Ξέρετε, και σε πολύ μεγάλους οργανισμούς που έχω βρεθεί με τεράστια budget, καθόντουσαν 4-5 μέρες και δεν ήξεραν από πού να ξεκινήσουν, γιατί πρέπει να ξυλώσουν όλη την υποδομή. Τα πάντα. Να τα πετάξεις και να τα ξαναστήσεις πάλι από την αρχή. Μόνο τα καλώδια κρατάς. Και κάποια στιγμή είχε τεθεί το θέμα, κρατάμε κάποιες μνήμες, κρατάμε κάποια πράγματα. Ήταν μεγαλύτερο το κόστος από το να κρατήσεις κάποια υποδομή και δεν ήξερες και το ρίσκο. Πού έχει μείνει ο άλλος, πού έχει κρυφτεί μέσα στο δίκτυο μας. Οπότε τα πετάς όλα. Και last but not least, το βασικό κομμάτι είναι η εκπαίδευση. Εκπαίδευση. Θεωρώ ότι τα έχουμε αναλύσει και αυτά και πάμε λοιπόν στο τέλος να πούμε τα βασικά findings που βρήκαμε από την έρευνα. Η βιβλιογραφία και η ενέργεια που έχει καταναλωθεί μέχρι στιγμής, ειδικά στο θέμα του τουρισμού, είναι σε κομμάτι διαδικασιών. Σου λέει κάντε ρίσκα, ανάλυση ρίσκων, κάντε gap analysis, κάντε GDPR, κάντε το ένα, κάντε το άλλο. Δηλαδή, πώς να το πω, σχέδια επί χάρτου, τα οποία είναι βασικά. Αλλά θα πρέπει να κάνουμε λίγο και σχέδια που αφορούν την τεχνολογία, να είναι λίγο πιο τεχνικές οι λύσεις. Όπως σας είπα, δηλαδή η εκπαίδευση δεν είναι σχέδιο επί χάρτου, είναι I'm doing something, κάνω κάτι.
Και ξεκινάω σιγά σιγά. Έχω backup, δουλεύει σωστά, έχω κάνει segmentation στα συστήματά μου, έχω βάλει two-factor authentication, αλλά να τα κάνω αυτά. Έχω κάνει μια ανάλυση ρίσκου του στυλ ότι αν πάει στραβά, έχω κάπου τους ανθρώπους που περιμένω τις επόμενες μέρες στα τηλέφωνά τους, στα email τους κάπου. Να μην είναι όλα στο ίδιο σύστημα, να μπορώ να επικοινωνήσω μαζί τους, να μπορώ να δουλέψω, όπως σας είπα, για 2-3 μέρες χωρίς συστήματα, offline. Νομίζω ότι αυτά είναι βασικές αρχές ή βασικά πράγματα που μια επιχείρηση η οποία έχει ψηφιακό αποτύπωμα θα πρέπει να τα δει σοβαρά, θα πρέπει να δουλέψει σε αυτά και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο λιγάκι να φτάσουμε σε επίπεδο κυβερνοανθεκτικότητας, όπως λέμε, ή υγιεινής και στο χώρο του τουρισμού. Η ψηφιακή τεχνολογία έχει πολλά καλά, αλλά έχει και ένα κακό, ότι τα θέματα κυβερνοασφάλειας μπορούν να σε καταπιούν. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και λυπάμαι αν έγινα έτσι, πώς να το πω, είπα πράγματα τα οποία δεν είναι όμορφα στα αυτιά, αλλά ξέρετε, καλό είναι από τους καθηγητές, από τους επιστήμονες να λένε τι μπορεί να πάει κακό και μη γίνεται αυτό δεν θέλουμε να συμβεί ποτέ, ας πούμε, απλά να είμαστε προετοιμασμένοι. Θα κλείσω με αυτό ότι την κυβερνοασφάλεια πλέον την έχουμε ταυτίσει με το θέμα της υγείας. Δηλαδή, στην υγεία τι λέμε, πάμε και κάνουμε εξετάσεις ή βλέπουμε στο γιατρό, στο να μας πει φύγε δεν έχεις τίποτα. Αυτό είναι το χαρούμενο, έτσι. Άρα λοιπόν, στο χώρο του cyber security πρέπει να το βλέπουμε με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, κάνω πράγματα, φέρω τους ανθρώπους μου, τους ενημερώνω, συντηρώ τα συστήματά μου, έτσι ώστε αχρίαστα να είναι. Δηλαδή, να μην τα χρησιμοποιήσω ποτέ, να μην έχω κακά αποτελέσματα, να πάνε όλα καλά. Γι' αυτό επενδύω. Επενδύω στην υγεία του οργανισμού. Αν το δείτε έτσι, και επειδή πλέον έχουμε οριμάσει και στο θέμα της φυσικής μας υγείας, έτσι ακριβώς είναι και η υγεία του οργανισμού και αυτό είναι η ψηφιακή τεχνολογία. Σας ευχαριστώ πολύ.